και ευλογία. Καλωσορίσατε στο Ποντιακό Μαχαλά. Στην πρώτη εκδήλωση Ποντιακού Μαχαλά στη Χίο. Διοργάνωση ο Σύλλογος Ποντίων Χίου. Από τον Πόντο την Ελένη Τοπουλίδου, βραβευμένη σεφ παραγωγός ζυμαρικών, ποντιακών και δεσμάτων. Είναι κοντά μας σήμερα να μας καλομαγειρέψει, να μας μάθει από τα μυστικά της. Και εμείς είμαστε εδώ για να τα απολαύσουμε. Από τον Πόντο θα κάνουμε μία πίτα περέ με φιλωτά, τα οποία τα κάνουμε τα ξεραίνουμε και τα κρατάμε για όλον τον χρόνο. Σήμερα φέραμε φύλλα, ειδικά για εσάς, να σας δείξουμε την πίτα το περέ, που γίνεται πολύ γρήγορα, όπως θα δείτε. Λοιπόν, φαίνεται απλό. Είναι ένα κομμάτι ζύμης και ένα ξυλάκι από σουλάκι. Παλιά δεν είχαμε το ξυλάκι όμως μαρανταμό. Πού ήταν το ξυλάκι? Τα ξυλάκια ήταν και όλα τα χερίστια μακαρόνια που βρίσκουμε στα ράφια του σούπερ μάρκετ και λένε από έτσι σμαράγδα, είναι καμωμένα έτσι ένα-ένα με το ξυλάκι. Σήμερα έχω κοντά μου, σήμερα ενώνουμε καταρχήν Πόντο και Χίο. Έτσι. Με ρωτήσανε πολλοί, μα ρε πρόεδρε, είναι δυνατόν να ενώσεις τον Πόντο με τη Χίο? Από πού και ως πού? Εγώ νομίζω ότι το κατάφερα σήμερα. Το κατάφερα και στις γεύσεις, το κατάφερα και στο χορευτικό μας. Οι μισοί και παραπάνω είναι χιώτες. Και θα τους δείτε σήμερα να χορεύουν εδώ, σαν να ήταν μέσα από την καρδιά του Πόντου. Σε ένα μαντήλεμένα, σε ένα μαντήλεμένα. Σέραντα σέβδας κι ανεφτάς πουλί, σέραντα σέβδας κι ανεφτάς για βρύμ και βρήξα μόνο εμένα. Και βρήξα μόνο εμένα. Για έλα πουλί, έλα για βρύμ, ατο το τερμάς πουλί, θα σύρ και πέρ τα κούλι, θα σύρ και πέρ τα κούλι. Σέραντα μήλα κοκκινά για βρύμ, συσυραντίζεμένα, συσυραντίζεμένα. Παραρνήμ και τη στρατάν πουλί, παρεσί και τη στρατάν για βρύμ, το θα φερτσέ σε μένα, το θα φερτσέ σε μένα. Για έλα πουλί, με τέμενελα για βρύμ, ατο το μάτο τερεμάς πουλί, θα σύρ και πέρα.